Beach Bar Razzmatazz. Give it to me. Γεια σας φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στο Beach Bar Razzmatazz, στην παραλία των νέων φλογητών. Η ώρα είναι 2, ο ήλιος είναι καυτός. Τα κορμιά καίγονται με τα αντιλιακά, από ό,τι μπορείτε να καταλάβετε εδώ πέρα γύρω μου, όπως θα δείξουν και τα πλάνα του αγαπημένου μας Αργύρη. Θέλω να σας πω ότι εδώ μπορείτε να έρχεστε όλη τη μέρα από το πρωί να πιείτε τους καφέδες σας, το βράδυ να συνεχίσετε με τα ποτά και τα κοκτέιλ σας, συγγνώμη. Razzmatazz για όλες τις ώρες ημέρας στην παραλία των φλογητών. I'll see you again, all I can say. Βρισκόμαστε εδώ στο Beach Bar Razzmatazz, όπου η Σχολή Χορούντας Academy Χαλκιδικής διοργανώνει ένα πάρτι σάλσα, ζούμπα και λάτιν. Περνάμε μέσα να δούμε τι γίνεται. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη καλοκαιρινή μας βραδιά εδώ στο Razzmatazz, στα φλογητά Χαλκιδικής. Σήμερα στο Razzmatazz έχουμε ένα Latin party, ένα salsa Latin zumba party. I'm sexy and I know it. Πόσα χρόνια ασχολούμαι? Καλή ερώτηση. Είναι δύσκολη ώρα όμως τώρα να θυμηθώ. Αν δεν κάνω λάθος, από πριν 9 χρόνια, 8, κάπου εκεί μέσα. Από ό,τι θυμάμαι. Και από πότε διοργανώνετε πάρτι σε beach bar και σε διάφορους χορούς? Από εδώ που άνοιξε στη σχολή εδώ και 4 χρόνια. Se la
Εδώ κάνουμε Latin Party κάθε Παρασκευή στα φλογητά Ρασματάς, Τσικολατίνο DJ. Τραγουδάμε, χορεύουμε, περάμε υπέροχα, απίστευτα. Σας καλωσορίζουμε στο Ρασματάς, το Latin Party που διοργανώνουμε απόψε. Από ό,τι βλέπετε επικρατεί πολύ όμορφο κλίμα. Ο κόσμος διασκεδάζει. Είναι ένα από τα event τα οποία έχουν καθιερωθεί πλέον στο μαγαζί. Κάθε χρόνο διοργανώνουμε Latin Party σε συνεργασία με την Dance Academy από τα Μουδανιά και τον Ηλία. Τον ευχαριστούμε για τη συνεργασία. Από ό,τι βλέπετε είναι πολύ όμορφα τα πράγματα, πολύ καλοκαιρινά. Θα συνεχιστούν φυσικά τα Latin Party στο Ρασματάζ, γιατί το ζητάει και ο κόσμος και διασκεδάζει με αυτά. Είναι και κάτι πολύ καλοκαιρινό και πολύ μελωδικό και πολύ εύθυμο. Το Ρασματάζ πρωτοπορεί γενικά στα πάρτι. Διοργανώνει τις βραδιές Μοχίτο Κουμπα Λίμπρε με ειδική τιμή 5 ευρώ για τα κοκτέιλς Μοχίτο Κουμπα Λίμπρε τις Κυριακές το βράδυ, που πάλι έχουμε παρτάκι με πολύ κέφι και 2 DJ. Beach Bar Ρασματάζ. Ο χορός είναι λατρεία και νομίζω πως τις λατρείες τις ακολουθούμε, ναι. Συνήθως όταν μας το επιτρέπουν ο χρόνος και η δουλειά μας, είμαστε κοντά στη σχολή και σε όλα τα πάρτι που διοργανώνει. Το μαγαζί είναι πάρα πολύ ωραίο, μας πρότεινα να κάνουμε ένα πάρτι, πήγε πάρα πολύ καλά. Θέλουμε να βάλουμε τον κόσμο και στη Ζούμπα, είναι ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος να ξεφεύγει από τα προβλήματά του, να χορεύει, να το χαίρεται πρώτα απ' όλα. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa. Ασχολούμαι κυρίως με σάλσα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτός ο χορός. Θέλω να τον ακολουθήσω επαγγελματικά. Πώς περνάτε? Πάρα πολύ ωραία. Εσείς χορεύετε? Προσπαθώ, κάτι κάνω. Πόσο καιρό χορεύετε? Κάνα 2 χρόνια. Πώς περνάμε? Πολύ καλά, πολύ ωραία. Τι σας αρέσει από εδώ πέρα? Ο χορός, το περιβάλλον, οι όμορφες κοπέλες. Το πρωί ανοίγει το μαγαζί στις 8.30, σερβίρει καφεδάκι στην παραλία, διάφορα snacks για πρωινό. Συνεχίζουμε το μεσημέρι, μπαίνει το happy hour. Από τι ώρα μέχρι τι ώρα είναι το happy hour? Οι ώρες του happy hour στους καφέδες είναι 12 με 4. Όλοι οι καφέδες είναι στα 2 ευρώ με νεράκι. Είναι μια κίνηση που βλέπουμε ότι έχει εκτιμωθεί από τον κόσμο. Συνεχίζουμε το βραδάκι κανονικά. Τα βράδια μας είναι πολύ ωραία, ρυθμικά, μελωδικά. Hey linda, vamos na praia, com milhões de brasileiros na área. Vamos dançar no sol, vamos jogar futebol. Segura minha mão e vamos no chão. Sou eu, você, dedo no mar, vem me besar, meu amor. E mais devagar. Quero ficar aqui, não quero mais voltar. Esquece tudo, vem comigo e vamos voar. Só uma coisa eu estou pedindo, você me ama até o infinito. Vamos lá! Sem parar, ficar comigo no Brasil, amor. Mas vamos, por favor, sem parar, ficar comigo, meu coração. Até no seu eu vou. Beach Bar Ρασματάζ.